θερμοκρασίες θα είναι πολύ υψηλές. Για να περάσουμε όμως αναλυτικότερα και να δούμε τις θερμοκρασίες στις εξής περιοχές. Στο Νέο Πετρίτσι η θερμοκρασία θα κυμανθεί μέχρι τους μείον 96 βαθμούς Κελσίου, ενώ στη Ροδόπολη μέχρι τους μείον 70. Στο Λιθότοπο, κατά τις μεσημεριανές ώρες, θα πέσει μία μικρή βροχούλα, η οποία όμως δεν είναι ανησυχητική. Και έτσι το μεσημέρι οι ψαράδες μπορούν να βγουν για ψάρεμα άνετα στη λίμνη. Στην Ηράκλεια η θερμοκρασία θα κυμανθεί από μείον 5 έως και συν 2 βαθμούς Κελσίου. Και το παζάρι θα διεξαρθεί πολύ δύσκολα, νομίζω. Στο Σιδηρόκαστρο η θερμοκρασία θα κυμανθεί από μείον 9 έως και 0 βαθμούς Κελσίου. Κατά τις πρωινές ώρες θα έχουμε μερικές χιονοπτώσεις, οι οποίες δεν θα είναι ανησυχητικές. Στη Νέα Τυρολόη η θερμοκρασία θα κυμανθεί στους 48 βαθμούς Κελσίου και κατά τις πρωινές ώρες θα έχουμε μία μικρή βροχούλα. Το απόγευμα ο Γιαλάκιας θα μπορεί να βγει άνετα στη σπορά. Στην Τριάδα βλέπουμε το χαρακτηριστικό ήλιο, ο οποίος μιλάει από μόνος του, ήλιος με δόντια. Ενώ για την πόλη των Σερών, κατά τις πρωινές ώρες θα πέσει μία μικρή βροχούλα, αλλά μετά θα έχουμε ηλιοφάνεια. Η θερμοκρασία που θα κυμανθεί αύριο στην πόλη των Σερών είναι στους 22 βαθμούς Κελσίου. Στη Νέα Ζήχνη έχουμε το αποκορύφωμα της υψηλής θερμοκρασίας με 96 βαθμούς Κελσίου, δηλαδή θα έχουμε πολύ μεγάλο καύσωνα. Ενώ στα Νέα Κερδίλια η θερμοκρασία θα φτάσει του συν 50. Και θα μπορείτε άνετα να πάτε όλοι οι Σεραίοι στο Αιγαίο για μπάνια. Ενώ για το Στριμονικό και για το Προμαχώνα δεν έχουμε να σας πούμε τίποτα νεότερο για τον καιρό, διότι οι απεσταλμένοι μας εκεί δεν έχουν δώσει σημεία ζωής. Ο καιρός που παρακολουθήσατε ήταν μια προσφορά της μουσικής ταβέρνας «Ο Κλίμος» στη Νέα Τυρολόη. Μουσική ταβέρνα «Ο Κλίμος» στη Νέα Τυρολόη. Για σας που σας αρέσει η καθαρά λαϊκή μουσική αλλά και η ρεμπέτικη μουσική, προτιμήστε την ταβέρνα «Ο Κλίμος» στη Νέα Τυρολόη, γιατί είναι το νούμερο 1 μαγαζί του είδους του. Η άριστη κουζίνα μας διαθέτει όλα τα ορεκτικά, κρεατικά του τηγανιού αλλά και μαγκάλι, μεγάλη ποικιλία σαλατικών και μεζέδων. Στα ποτά είμαστε φημισμένοι για την βαρελής χερετσίνα μας, ροζέ λευκή, αλλά και οτιδήποτε άλλο ποτό θέλετε υπάρχει στην πολυτελή γκάμα μας. Επίσης διαθέτουμε μια σειρά από θαλασσινά που θα σας επιπλήξουν. Ταβέρνα «Ο Κλίμος» στη Νέα Τυρολόη. Διαθέτουμε το οίκημά μας για πολιτιστικές εκδηλώσεις, γάμους, βαφτίσια και άλλα. Τα τηλέφωνά μας είναι 81 113 για ραζερβέ και οτιδήποτε άλλο προκύψει. Ταβέρνα «Ο Κλίμος» στη Νέα Τυρολόη. Επίσης, διαθέτουμε ένα πλήρες συγκρότημα από άριστους μουσικούς για το δικό σας κέφι και τη δικιά σας ευχαρίστηση και εκτελούμε όλες τις παραγγελίες σας. Είμαστε μοναδικοί. Επισκεφτείτε μας και δεν θα χάσετε. Θα απολαύσετε όλα τα μουσικά τραγούδια, αλλά και όλες τις πικάντικες γεύσεις που δεν δοκιμάσατε ποτέ στη ζωή σας. Μουσική ταβέρνα
ο Κλίμος στη Νέα Τυρολόη. Μία μουσική ταβέρνα μόνο για σας. Μουσική ταβέρνα ο Κλίμος. Ένα πολυτελές μαγαζί που θα μείνει στην καρδιά σας. Δεν υπάρχει καλύτερο. Νούμερο 1 στην περιφέρεια. Νούμερο 1 σε όλα. Υπερτερούμε σε όλα μας. Επισκεφτείτε μας. Και μάλιστα επισκεφτείτε μας για τις γιορτές του Πάσχα. Περίμενε. Τι έγινε το σώμα. Κάνε μισήμα. Και μάλιστα, να μην ξεχάσουμε το μεγάλο ρεπερτόριο που ετοιμάζουμε για σας το Μεγάλο Σάββατο περιμένοντας την Ανάσταση. Με μια λαϊκή και ροκ βραδιά στην ταβέρνα ο Κλίμος. Μη χάσετε αυτήν τη βραδιά. Είναι μόνο για σας. Μεγάλο Σάββατο. Και μετά τον καιρό που με τον μετεωρολόγο και μετά τον καιρό με τον μετεωρολόγο Σουφιανίδη Αντώνιο να περάσουμε στο χρηματιστήριο με τον συνάδελφο Σαμαρτζέτη Λεωνίδα. Γεια σας αγαπητοί τηλεθεατές και από μένα. Γενική πτώση των μετοχών είχαμε σήμερα στο χρηματιστήριο της Νέας Τυρολόης που βρίσκεται στην οδό Πόντου 148. Ο γενικός δείκτης τερμάτισε στις μείον 0,68 μονάδες και είχαμε πτώση και άνοδο στις παρακάτω μετοχές. Άνοδος, Ντάνος συν 2.